μαζί μας στο δεύτερο μέρος της εκπομπής ο κύριος Κώστας Σωτηράκης, υποψήφιος δήμαρχος του Ελευθερίου Κορδελιού Ευόσμου, εδώ να συζητήσουμε για τις εκλογές στον Μεγάλο Δήμο, τον δεύτερο μεγαλύτερο δήμο στην Βόρεια Ελλάδα, τον Δήμο Κορδελιού Ευόσμου. Καλώς ήρθατε, χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά, καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. 3 εβδομάδες έμειναν για τις κάλπες της 18ης του Μάη. Τι μετράει για σας σε αυτόν τον χρόνο, κύριε Σωτηράκη? Μετράει η αμεσότητα και η επαφή με τον κόσμο. Θέλει ο κόσμος την αμεσότητα, θέλει να του πεις ο ίδιος το τι σκέφτεσαι σαν συνδυασμός να κάνεις, εγώ και οι συνεργάτες μου συγκεκριμένα, θέλει να ακούσει και ευτυχώς φέτος σταματήσαν αυτά τα πράγματα, οι προβολές στους δρόμους και αυτά εδώ που ρηπαίναν το περιβάλλον. Και αυτό δίνει και τον πολιτισμό, εκεί ένα δείγμα πολιτισμού. Ότι και ηχητικά, οι ντουντούκες οι μεγάλες, ναι, και πραγματικά μας δίνει την ευκαιρία να πάμε σπίτι-σπίτι στον κόσμο, να μας ρωτήσει, να ακούσουμε τα παράπονά του, γιατί είναι πάρα πολλά. Παραμελημένοι άνθρωποι και από την κεντρική εξουσία, αλλά και από τη δημοτική εξουσία. Και θα πρέπει να είμαστε κοντά του μέχρι τις εκλογές, αλλά και μετά, εκείνο το βασικό, ότι θα πρέπει και από την 1η Σεπτεμβρίου πάλι να δούμε τον κόσμο στα μάτια και να είμαστε πάλι κοντά του, και ώστε να τον πείσουμε ότι εμείς είμαστε αυτοί οι άνθρωποι, είμαστε άνθρωποι δικοί τους και θα είμαστε και από την 1η Σεπτεμβρίου μαζί τους. Ωραία. Ας τα πάρουμε από την αρχή όπως τα βάλατε εσείς. Οι καθημερινές επαφές με τους ανθρώπους, πόρτα-πόρτα, σπίτι-σπίτι. Ποια είναι η εικόνα την οποία έχετε δει, έχετε σχηματίσει? Καταρχήν, έχει πάρα πολλά προβλήματα ο κόσμος. Αντιμετωπίζει πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα ο κόσμος. Θα πρέπει πραγματικά να τον πείσουμε ότι είμαστε το κάτι διαφορετικό και τον πείθουμε καθημερινά ότι είμαστε κάτι διαφορετικό, γιατί ο κόσμος πραγματικά τα προβλήματα έχουν ξεπεράσει, έχουν φτάσει στα όρια τους οι κάτοικοι του Δήμου μας. Προβλήματα, γιατί σας είχα πει και την άλλη φορά που με είχατε φιλοξενήσει, ότι πριν 10 χρόνια θα ήταν πρώτα το περιβάλλον, πριν 5 η ανεργία, τώρα είναι η επιβίωση. Πραγματικά πολλοί συμπολίτες μας έχουν πρόβλημα πραγματικά επιβίωση, αυτοί και τα παιδιά τους. Και θα πρέπει να είμαστε δίπλα τους. Όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, ανεξαρτήτως διοίκησης και αντιπολίτευσης. Μπορεί η τοπική αυτοδιοίκηση να σηκώσει τώρα αυτό το βάρος? Μετατοπίζεται ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης? Κάποτε η τοπική αυτοδιοίκηση ήταν να κάνει επενδύσεις, να ασχολείται με δημοτικές επιχειρήσεις, να προάγει τον πολιτισμό, έκανε έργα, τέλος πάντων ήταν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι και ένα πολύ σημαντικό ρόλο έπαιζε στην ανάπτυξη των δήμων και των κοινωνιών. Σήμερα με αυτήν εδώ την κρίση την οποία βιώνει η χώρα, την περικοπή των δαπανών από πλευράς κεντρικής εξουσίας προς τους δήμους, ποια θα είναι η φυσιογνωμία ενός δήμου, ενός μεγάλου δήμου σαν το δικό σας? Το πρώτο είναι το μεγάλος δήμος. Ξεκινάμε, θα πρέπει το διακύβευμα αυτές τις εκλογές να είναι η αλληλεγγύη. Ναι. Ο Δήμος αυτή τη στιγμή θα πρέπει να αναπληρώσει την πρόνοια της κεντρικής εξουσίας ή έστω τα υποκατάστατα της πρόνοιας που μείνουν, γιατί και αυτή από ό,τι μαθαίνουμε είναι, να βοηθήσει τους συμπολίτες μας. Γι' αυτό λέω πρέπει να ιδρύσουμε άμεσα ένα κοινωνικό δίκτυο. Θέλω να σας πω ότι προθέσουμε σε ένα σύλλογο κάποιοι άνθρωποι με μεράκι που βοηθάνε, είναι η Εκκλησία, κάποιοι άλλοι ιδιώτες ή άλλοι φορείς. Θα πρέπει ο Δήμος να ιδρύσει ένα κοινωνικό δίκτυο, να είναι αρρωγός, ώστε να τους παρέχει και υλικοτεχνικά όσο μπορεί, αλλά και την τεχνογνωσία, ώστε αυτοί οι άνθρωποι να γίνεται κάτι οργανωμένα. Όπως τα έχετε διαπιστώσει και εσείς, κύριε Σαραγιαννίδη, υπάρχουν οι συμπολίτες μας τώρα που και αυτοί είναι δύσκολα, δεν είναι τόσο δύσκολο όσο κάποιοι άλλοι που βοηθάνε. Αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει οργανωμένα. Και θα πρέπει να το κάνει ο Δήμος. Και το δεύτερο βασικό, ότι ο Δήμος θα πρέπει να κάνει καινοτομίες ώστε να αυξηθούν κάποιες θέσεις εργασίας. Με ποιον τρόπο θα το κάνει αυτό? Θέλω να σας πω κάτι που το κάνει και οι προσλήψεις δεν επιτρέπονται στους Δήμους, ή όσα είναι να γίνουν, γίνονται σε δίμηνες, πεντάμηνες, οκτάμηνες συμβάσεις, τις οποίες πάλι ορίζει το ίδιο το κράτος. Δηλαδή αυτό που λέμε αυτοδιοίκηση, αυτοκέφαλη που να αυτό αποφασίζει, δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Πώς λοιπόν ο Δήμος μπορεί να γίνει και να αποτελέσει μια πηγή καταπολέμησης της ανεργίας? Δεν μπορεί να την καταπολεμήσει την ανεργία, γιατί είναι θέμα της κεντρικής εξουσίας, αλλά τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Αν πάρετε 200 εργαζόμενους εσείς και πάρει από 200 ο κάθε Δήμος στη χώρα, θα έχουμε πολλές χιλιάδες οι οποίοι θα βρουν δουλειά. Οπότε δηλαδή, εν μέρει καταπολεμιέται. Καταπολεμιέται το θέμα είναι για να δούμε εσείς πώς θα πάρετε τους δικούς σας. Δηλαδή θέλω να σας πω τώρα ότι δεν επιτρέπει το Δήμο Ευόσμου να είναι πέμπτος σε όλο το νομό σε κέντρα δημιουργικής απασχόλησης παιδών, ενώ μπορούσαμε να πάρουμε μέχρι 3-4 βάσεις πληθυσμού και να είμαστε πέμπτος. Εγώ θα σας πω πόσες θέσεις εργασίας είναι αυτές. Δεν μπορεί ο γειτονικός Δήμος, ο Δήμος είναι από όλους οικειών, να σας πω, να έχει κέντρο φύλαξης ηλικιωμένων ή και είναι κέντρο δημιουργικής απασχόλησης ΜΕΑ. Που αυτό εδώ οι συνεργάτες μου και εγώ που το είδαμε, εάν πραγματικά ο Δήμος πάρει αυτό που του αξίζει βάση πληθυσμού και που είναι όλα επιδοτούμενα, δημιουργούνται γύρω στους 500 με 600 θέσεις εργασίας. Και δεν είναι πράγματα ότι
θα το κάνουμε, θα το κάνουμε. Είναι πράγματα που δικαιούται ο Δήμος. Ο Δήμος δηλαδή. Θα δικαιούται βάσει απογραφής πληθυσμού. Και το οποίο δεν έγινε μέχρι σήμερα. Και δεν έγινε μέχρι σήμερα. Δεν μπορεί να είμαστε 7η στο βοήθεια στο σπίτι στον νομό. Δεν μπορεί να λέμε ότι είμαστε ο δεύτερος μεγαλύτερος Δήμος στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά στην ουσία να έχουμε τις παροχές και ενός μικρού Δήμου επαρχιακού. Αυτά γιατί ξέφυγαν από τη δημοτική σας αρχή? Πιστεύω ότι για αυτά τα πράγματα για να γίνουν θα πρέπει να ασχοληθείς. Δηλαδή, προχθές πρέπει να σας πω κάτι και το έχω πει, ότι αισθάνθηκα και χαρά για την Θεσσαλονίκη μας, αλλά και ντροπή όταν πήγα στο γειτονικό μας Δήμο και έκανα ένα δημοτικό πολυιατρείο για τους άπορους και τους άστεγους. Είναι δυνατόν ο μικρότερος Δήμος στο πολιτικό συγκρότημα, και συγχαρητήρια στο Δημοτικό Συμβούλιο και στη Διοίκηση, και να μην έχει ο δεύτερος μεγαλύτερος Δήμος ένα δημοτικό πολυιατρείο που είναι επιχορηγούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Αυτά χρειάζονται άνθρωποι με μεράκι, άνθρωποι με όρεξη, μια φρεσκάδα. Πρέπει πλέον η τοπική αυτοδιοίκηση να δείξει μια φρεσκάδα, νέες ιδέες. Που αυτά με καινοτομίες και με καινούργιες ιδέες θα έρθουν και θέσεις εργασίας. Λίγες, όπως είπατε, ανάμεσα όλοι οι Δήμοι. Δώσουν από λίγες θέσεις εργασίας. 25, δώσουν από λίγες. Λίγο θα βάλουμε και μέσα ένα λιθαράκι στην καταπολέμηση της ανεργίας. Πείτε μου λίγο κάτι, σε αυτή την πολύμηνη ενασχόλησή σας και στις καθημερινές σας επαφές, αυτά τα οποία είδατε, ακούσατε στον Δήμο Κορδελιού Ευόσμου, τι συμπέρασμα βγάζετε για τη Δημοτική Αρχή του Στάθη του Λαφαζανίδη και ποια είναι αυτά τα σημεία τα οποία έχετε εντοπίσει και θα τα δώσετε άμεση προτεραιότητα αν εκλεγείτε? Το πρώτο, το βασικό, είναι ότι αυτή τη στιγμή η διοίκηση τα 4 χρόνια. Τα 3,5 χρόνια. Τα 3,5 είναι, πιστεύω ότι δεν ήταν καθόλου εμφανής η παρουσία τους. Πιστεύω ότι έχει κάνει τον κύκλο της αυτή η διοίκηση στα 16 χρόνια. Δεν δόθηκε καθόλου προτεραιότητα σε βασικές άξονες όπως είναι η καθαριότητα. Μάλιστα. Θέλω να σας πω ότι 3,5 χρόνια δεν πληθήκαν καθόλου οι κάδοι και τώρα βλέπω σπασμωδικά σε μερικούς κεντρικούς δρόμους. Πλένονται αβέρτα κουβέρτα που πλένονται οι κάδοι, να σας πω καμιά φορά και άναρχα, γιατί η καθαριότητα είναι το βασικό. Το δεύτερο είναι ότι δεν εισπραχθήκαν χρήματα όπως το τέλος διείδηλησης από την ΕΚΟ. Δηλαδή υπάρχουν και κάποια άλλα κομμάτια, αν μου δώσει την ευκαιρία μετά, το πώς μπορεί να εισπράξει ένας Δήμος μας σε αυτή την κακή οικονομική συγκυρία, να εισπράξει κάποια χρήματα. Δεν μπόρεσαν κάποια πράγματα. Και απλώς είναι αποτέλεσμα αυτό που σας είπα, της κούρασης αυτής της διοίκησης στα 16 χρόνια. Πιστεύω ότι έκανε τον κύκλο της. Τώρα το θέμα είναι τις επιλογές. Με ποια λογική θα πρέπει να κάνει τις επιλογές ο Δημότης σε αυτές τις εκλογές? Τι θα πρέπει να επιλέξει? Να επιλέξει έναν αυτοδιοικητικό σχηματισμό ο οποίος είναι ανεξάρτητος? Πιστεύετε ότι πάλι θα υπερισχύσει έστω και τελευταία στιγμή, γιατί πείθεται εύκολα ο Έλληνας ψηφοφόρος? Μπορεί να έχει μέσα του αυτή τη στιγμή το αντάρτικο και να λέει βρε, εγώ θα τους δείξω εκείνη την Κυριακή, φτάνει τόσα χρόνια που μας έκαναν έτσι, μας έφεραν σε αυτή τη θέση, αλλά πάλι στο τέλος αλλάζει η άποψη. Ποιος πιστεύετε ότι θα είναι ο γνώμονας, η λογική που θα επικρατήσει ή πρέπει να επικρατήσει όταν θα φτάσει στην κάλπη? Πιστεύω ότι θα ψηφίσει πρόσωπα ανεξαρτήτου κομματικής προέλευσης. Παλιά, βέβαια, όπως είπατε, τώρα δεν υπάρχει πλέον, τα κόμματα έχουν χαντακωθεί. Και ανθρώπους. Εντάξει, τα κόμματα πάλι για τη δουλειά τους την κάνουν. Σίγουρα πιστεύω. Αλλά και πιστεύω θα ψηφίσει ανθρώπους που είχαν και στάση ζωής πριν να ασχοληθούν με τα κοινά. Ναι. Δηλαδή, ο κόσμος πλέον έχει καταλάβει ότι κάτι ελεξιωτιστές, κάτι τελευταία στιγμή, είτε γιατί το επάγγελμά τους ασυναφές με αντικείμενα του Δήμου, οτιδήποτε. Κάποιοι που εμφανίστηκαν τώρα και ακόμα χάνε για τα προβλήματα του κόσμου, ναι, ενώ το προηγούμενο διάστημα δεν τους ήξερε και δεν τους έβλεπε κανένας και τώρα γίνονται δημοσοτήρες κατά το εθνοσωτήρες αυτό. Σίγουρα θα επιλέξει, ναι, όπως το λέτε, θα επιλέξει ο κόσμος ανθρώπους πραγματικά είχαν στάσει ζωή. Αυτό ρωτάω. Είναι όριμος ο κόσμος να μπορέσει να ξεχωρίσει και να πει ποιος είσαι εσύ, βρε ευλογημένε, που με εμφανίστηκε σήμερα, μου έβαλες μια ταπέλα στον Δήμο και μου λες έρχομαι να σε σώσω από τα προβλήματά σου, από τις ανάγκες τις οποίες έχεις και να σε βοηθήσω? Είναι όριμος να το ξεκαθαρίσει αυτό ή θα πάει στην κάλπη εκεί με τις παροπίδες του και θα πει αυτός είναι του κόμματος, αφού το λέει το κόμμα πάρε και την ψήφο, πάρε και τους σταυρούς και τελείωσε η ιστορία? Όχι, έχει την ωριμότητα, γιατί ο κόσμος καταλαβαίνει ότι όταν ο άλλος τον κοιτάει στα μάτια και είναι ειλικρινής και έντιμος, αυτό το ξεχωρίζει. Πιστεύω αυτή τη στιγμή ότι κάποιοι άνθρωποι σαν και εμάς που είναι ανεξάρτητοι, και αυτή τη στιγμή τα κόμματα, όπως είπατε, μπορεί να κάνουν κάποια παιχνιδάκια υπόγεια, αλλά δεν μπορούν να το κάνουν στο βαθμό όπως παλιά. Δεν μπορούν να επηρεάσουν μέσα από τα βουλευτικά γραφεία. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα. Και όπως σας είχα πει και παλαιότερα, μας δίνει και τη δυνατότητα από τη στιγμή που οι εκλογικές δαπάνες είναι πάρα πολύ μικρές έως μηδαμινές, μας δίνει το δικαίωμα και εμάς, κάποιους ανθρώπους
από μικροαστικές οικογένειες, ανθρώπους του τόπου μας, Δυτικής Θεσσαλονίκης, να μπορούμε και εμείς να θέσουμε υποψηφιότητα ώστε να διεκδικήσουμε την διοίκηση του Δήμου. Παρακολουθώ με πάρα πολύ προσοχή, κύριε Σωτηράκη, τις ιστοσελίδες και τα blogs, ιδιαίτερα από τις ιστοσελίδες των μεγάλων εφημερίδων της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, που στις κεντρικές τους σελίδες έχουν αναρτήσει και δημοσκοπήσεις, βέβαια εκ του πονηρού, με ποιο γνώμονα θα πάτε να ψηφίσετε σε αυτές τις δημοτικές εκλογές, βάσει κόμματος, βάσει μνημονίου, βάσει της κατάστασης της οικονομικής της οποίας επικρατεί. Τι λόγο έχουν να τα κάνουν αυτά όλα? Βλέπουν ότι έχει τελειώσει η ιστορία με τα κόμματα, έχουν τελειώσει οι δακτυλοδεικτούμενοι υποψήφοι. Ναι, πιστεύω ότι έχουν τελειώσει οι δακτυλοδεικτούμενοι υποψήφοι. Υπάρχουν τέτοια χαρακτηριστικά στο Δήμο σας? Υπάρχουν κάποια που βγαίνουν έντεχνα, κάποιες δημοσκοπήσεις. Αλλά να σας πω κάτι, δείτε τις ανατροπές του 2010 στην τοπική αυτοδιοίκηση και τα γκάλωπ τότε που δημοσιεύανε και δίνανε ανθρώπους που μπορεί να βγαίνουν και από την πρώτη Κυριακή, και οι ανατροπές που γίνανε όλο στον νομό, να μιλήσω για τον νομό, γίνανε πολύ μεγάλες ανατροπές σε ανθρώπους που θεωρούσαμε κι εμείς ότι θα είναι κυρίαρχοι, θα ξαναβγούνε. Και δέστε, ο κόσμος, γι' αυτό σας λέω ότι ο κόσμος έχει κριτήριο. Μπορεί να καταλάβει το ποιος είναι ειλικρινής, το ποιος άνθρωπος θα είναι μετά την εκλογή του δίπλα του. Γι' αυτό είχαμε αναπροπές και στις βουλευτικές εκλογές. Τα αποτελέσματα είδατε πέσανε κατά πολύ έξω από μεγάλες εταιρείες, αλλά και στις δημοτικές πάλι που πέσανε πάρα πολύ έξω τα προγνωστικά. Και ακόμα και εμείς που ασχολούμαστε χρόνια με τα κοινά, πιστεύω ότι πάλι μερικά αποτελέσματα δεν τα βλέπαμε. Ο κόσμος κρίνει. Και εμείς βλέπουμε κάποιους δημάρχους ότι θα κάνουν περίπατο και τελικά αυτοί οι δήμαρχοι, ας πούμε, πήγανε σπίτι τους. Αλλά ο λαός αποφάσισε να τους στείλει σπίτι τους. Τώρα, για να είμαστε ειλικρινείς, έθιμο των συνεντεύξεων των εκλογών, είτε είναι δημοτικές εκλογές, είτε ευρωεκλογές, είτε εθνικές, είναι να ρωτάμε εμείς οι δημοσιογράφοι, εσείς τι θα δώσετε στους πολίτες υπόσχεση, η δέσμευση σε αυτές τις εκλογές? Μιλάνε για τα δημοτικά τέλη, μιλάνε για θέματα που έχουν να κάνουν με εγκαταστάσεις, θα κτίσουμε, θα κάνουμε σχολεία, θα κάνουμε πολιτιστικά κέντρα. Εσείς δεσμεύεστε για κάτι? Εγώ δεσμευόμαστε ή πάτε συνειδητοποιημένα ότι είναι δύσκολα τα πράγματα, οπότε ούτε ποτάμια μπορείτε να φέρετε, ούτε λίμνες, ούτε θάλασσες, όπως υποσχόντουσαν άλλοι υποψήφοι? Εγώ το μόνο που μπορούμε για να μην, όπως το είπατε, για να μην θεωρηθώ και μπούμε όλοι μέσα στο ντουρβά, αν μου επιτρέψετε, είναι ότι εμείς το υπόσχομαστε στον κόσμο ότι και από την 1η Σεπτεμβρίου θα είμαστε μαζί τους και υποσχόμαστε ότι θα είμαστε στην καθημερινότητά τους μαζί τους. Για να μην σας αναλύσω λίγο το πρόγραμμα, τι λέμε, τι θα κάνουμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Και το βασικό απ' όλα είναι ότι θα διεκδικήσουμε τα χρήματα από εταιρείες πολυεθνικές, γιατί τα χρήματα δεν ανήκουν σε εμάς, σε κανένα Σωτηράκι, σε κανένα Λαφαζανίδη, σε κανένα. Τα χρήματα είναι των δημοτών και εμείς απλώς ανά τετραετία τα διαχειριζόμαστε. Και είμαστε υποχρεωμένοι. Για ποιο λόγο δεν διεκδικήθηκαν αυτά τα χρήματα? Δεν το ξέρω, δηλαδή τα τέλη διήλυσης, κάποια χρήματα τα τέλη διέλευσης από εταιρείες. Και μιλάμε για μεγάλα ποσά, τα οποία τα είχε πάρει ο Δήμος, τα είχε πληρώσει τους εργαζόμενους που έχει απλήρωτους, από ό,τι έχουν πει και συνυποψήφοι σας στον Δήμο Κορδελιού Ευόσμου. Σίγουρα έχουν γίνει και καταγγελίες στην περιφέρεια, είναι και φάκελος στην περιφέρεια ότι είναι υποχρεωμένοι από τη στιγμή ακόμα και ο ΟΤΕ, που είναι ανώνυμη εταιρεία, να πληρώνει και τέλη διέλευση στο Δήμο. Ταλαιπωρούνται κάποιοι συνδημότες μας, αλλά αυτή τη στιγμή πρέπει να παίρνουμε χρήματα. Γιατί να σας πω κάτι, όταν ήταν κρατικός φορέας, λέγαμε εντάξει, ρε παιδιά, κρατικός φορέας, να δούμε τι θα κάνουμε, να τα βρούμε. Αυτή τη στιγμή ανώνυμες εταιρείες που είναι και οι πιο κερδοφόρες στην Ελλάδα. Τα ΕΛΠΕ και τα ελληνικά πετρέλαια και οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας. Εάν δεν διεκδικήσουμε από αυτούς λεφτά, θα κυνηγάμε για το πεζοδρόμιο τα 1.000 ευρώ, τα βεβαιώνουμε στην εφορία του δημότη μας, που η δουλειά του έπεσε 70%, ή τα τραπεζοκαθίσματα. 2.000, ας πούμε, 1.500, πραγματικά έχει πέσει η δουλειά τους πάρα πολύ. Να επικεντρώσουμε το τι πρέπει να πάρουμε. Αλλά εμείς είμαστε διατεθειμένοι να σπάσουμε αυγά και να τα βάλουμε ακόμα και με την κεντρική εξουσία. Γιατί ξέρετε, καταλαβαίνετε πολύ καλά τι λέω. Αυτές οι εταιρείες έχουν και τις διασθένειες και αυτά. Και όπως θα ξέρετε, το 2009 μπλόκαρα προσωπικά το αφημί μια μεγάλη πολυεθνική εταιρεία γιατί δεν πλήρωνε στο Δήμο. Γι' αυτό σας λέω, ο υποψήφιος δήμαρχος και ο δήμαρχος θα πρέπει να βγει, θα πρέπει η δουλειά του να έχει σχέση με το Δήμο. Είμαι κάθετος, το επαναλαμβάνω σε κάθε συνέντευξή μου. Θα πρέπει να γίνουν συγκρούσεις για το καλό των δημοτών, για το καλό των συμπολιτών μας. Να μπορέσουμε να φέρουμε τουλάχιστον αυτά τα λεφτά που δικαιούνται οι δημότες μας. Δεν μπορεί να κάνουν κακοτεχνίες, να σκάβουν το Δήμο και να μην εισπράττουμε. Και όταν κάποιος δημότης μας, ας πούμε, κάνει κάτι για τη ράμπα του που και αυτό δεν επιτρέπεται από την νομοθεσία, να τον κυνηγάμε με πρόστιμα. Όλους μαζί, όσοι κάνουν παρανομίες ή παραβάσεις στο Δήμο μας, θα πρέπει να πληρώνουν. Εσείς συμμερίζεστε την άποψη
ότι η τοπική αυτοδιοίκηση και ένας δήμος μπορεί να βοηθήσει τους επιχειρηματίες, μικρομεσαίους, στα μαγαζιά της επιχειρήσης? Βεβαίως. Πάρα πολύ μπορεί να τους ενδιαφέρει. Γιατί το ακούω πολύ προεκλογικά και... Να σας πω κάτι. Εγώ και σκεφτόμαστε, εγώ και οι συνεργάτες μου, κύριε Σταγεννίδη, θα βγάλουμε ένα περιοδικό και αντί να διαφημιζόμαστε εμείς και να λέμε τα ίδια και τα ίδια για να μας δούνε, θα βγάλουμε ένα περιοδικό που διαφημίζουμε τις επιχειρήσεις μας. Τις ίδιες επιχειρήσεις του Δήμου. Και φαντάζομαι με εκπτωτικά κουπόνια να μπορούν οι πολίτες να πηγαίνουν να αγοράζουν φθηνότερα. Φθηνότερα. Να κάνουμε ένα γραφείο επιχειρηματικότητας που το έχουν άλλοι Δήμοι. Αυτά που λέμε δεν είναι ότι τα ανακαλύψαμε στην Αμερική. Έχουν άλλοι Δήμοι ανεπτυγμένοι. Το γραφείο επιχειρηματικότητας που είναι σε άλλους ανεπτυγμένους Δήμους τι κάνουν? Συντάζουν και φακέλους. Γιατί φανταστείτε ένας επιχειρηματίας να ξεκινήσει να κάνει ένα φάκελο για να μπει στο ΕΣΠΕ σε άλλο πρόγραμμα είναι από 500 ευρώ μέχρι 2.000. Θα του δίνει ο Δήμος μας, γιατί έχει πολύ καλά κατερτισμένες υπηρεσίες και προσωπικό, θα μπορούμε να τον γλιτώνουμε και τα έξοδα φακέλου. Και να σας είπα δύο απλά πράγματα τώρα και να γίνει και ένα φόρουμ με άλλους συλλόγους, τον Εμπορικό Σύλλογο ή ακόμα και με το Εργατικό και άλλους συλλόγους, ώστε να μπορούμε να βοηθήσουμε τους επιχειρηματίες. Γιατί μπορεί να λένε οτιδήποτε για τους επιχειρηματίες, αλλά αυτή είναι η κυρίως πηγή των εσόδων του κάθε Δήμου. Θα πρέπει και εμείς να τους προστατεύσουμε. Τώρα το ΕΣΠΑ 2014-2020 είναι, από ό,τι ακούω και από ό,τι βλέπω θα είναι για τα επόμενα χρόνια, το μεγάλο στοίχημα. Δηλαδή με το καλό το 2020 η ζωή να έχουμε, όταν θα γίνουν εκλογές, ο πετυχημένος, αποτυχημένος δήμαρχος θα κριθεί από το ΕΣΠΑ δηλαδή? Ναι, θα κριθεί από το ΕΣΠΑ. Είμαι σίγουρος, σας το λέω και εγώ, και θα κριθεί και από το ΕΣΠΑ και από την κοινωνική πολιτική που θα κάνει αυτά τα χρόνια, αλλά κυρίως από το ΕΣΠΑ. Γιατί όταν αυτό το πρόγραμμα βασίζεται σε καινοτομίες και υποδομές και μπορέσει να το παρακολουθείς και να απορροφείς μεγάλο κομμάτι, και αυτή τη στιγμή που δεν παίζει ρόλο η Αθήνα, τα πολιτικά γραφεία, αυτά οι βουλευτές μας, να μπορείς να είσαι εξαρτημένος, θα μπορείς να το διεκδικήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση και κάνεις, φανταστείτε και πόσες άλλες θέσεις εργασίας θα ανοίξουν όταν κάποια διοίκηση θα μπορέσει να παρακολουθήσει το πρόγραμμα, να απορροφήσει μεγάλα κομμάτια αυτού του προγράμματος σε καινοτομίες και υποδομές. Και όταν λέμε υποδομές, μπορεί να μιλάμε και για κατασκευές, μπορεί να μιλάμε για ζώνη καινοτομίας, μπορεί να μιλάμε για οτιδήποτε, αλλά αυτό θα αυξήσει και θέσεις εργασίας. Για περιβάλλον έχει 9 θεματικές ενότητες, οι οποίες είναι πάρα πολύ δυνατές, οι οποίες πράγματι θα αλλάξουν τη χώρα. Το θέμα είναι, έχει οριμάσει η τοπική αυτοδιοίκηση, οι άνθρωποι της? Θα επιλέξει ο κόσμος από τα ψηφοδέλτια τεχνοκράτες, μορφωμένους ανθρώπους να αναλάβουν τις δημοτικές αρχές, όχι μόνο στο Δήμο σας και στους άλλους, έτσι ώστε όλα αυτά τα οποία λέμε ότι χρειάζεται η χώρα να είναι όπλα στα χέρια μας? Ή πάλι θα επιβιώσουν οι κουτοπώνηροι της πολιτικής και θα ψαχνόμαστε? Όχι. Είμαστε σε μια φάση που πρέπει να έχουμε αλλαγές από το κεντρικό πολιτικό σύστημα μέχρι τους Δήμους. Αυτό που λέτε, θα πρέπει να δείξουμε όλοι οι υποψήφοι δήμαρχοι και οι μετέπειτα δήμαρχοι ότι πραγματικά μπορούμε να σταθούμε στο ύψος μας και στη χώρα αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να μην είμαστε τελευταίοι των τελευταίων. Θέλω να σας πω ένα παράδειγμα. Δεν μπορεί ο Δήμος Εύβοια, δεύτερος μεγαλύτερος Δήμος στη Βόρεια Ελλάδα, να είναι από τους τελευταίους Δήμους σε όλες τις κατηγορίες. Θα πρέπει να είναι πρωτεργάτης και πυλώνας, αν όχι της Θεσσαλονίκης, μετά το Δήμο της Θεσσαλονίκης, της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Σε πολλά θέματα. Στην ανακύκλωση, 9 ενότητες είπατε για το περιβάλλον. Πληθυσμιακά πρέπει να είναι πρωτεύουσα της Δυτικής Θεσσαλονίκης ο Εύωσμος. Δεν παίζει πρωταρχικό ρόλο, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Είναι δυνατόν να παίζει πρωταρχικό ρόλο σε όλα. Στην ανακύκλωση, στην καθαριότητα, στο περιβάλλον. Είναι δυνατόν, δηλαδή, οι άλλοι Δήμοι τότε είχε ξεσηκωθεί τότε η κοινότητα Ευκαρπίας, θυμάστε. Για το περιβάλλον. Εμείς είχαμε μεγαλύτερο πρόβλημα και δεν άνοιξε μύτη. Έχουμε μεγαλύτερο πρόβλημα. Ναι, στις θέσεις εργασίας στην ΕΚΟ, αλλά σε αυστηρότερο και πιο πολύ έλεγχο στα αντιληστήρια, στο πολυπροπυλένιο. Ναι, στις θέσεις εργασίας. Δεν είμαστε άνθρωποι που λέμε να κλείσει η ΕΚΟ. Ναι, στις θέσεις εργασίας, αλλά σε αυστηρότερο έλεγχο. Σε αυτές τις μονάδες που δίνουν πραγματικά δουλειά θα πρέπει να ελεγχθούν κιόλας. Όπως είπατε, διάβασα κι εγώ 9 ενότητες για το περιβάλλον. Εάν δεν το απορροφήσει όλο το πρόγραμμα ο Δήμος μας, που πραγματικά είναι δίπλα σε αυτή την περιοχή, ποιος Δήμος άλλος θα το απορροφήσει? Τώρα, όλα αυτά τα μεγάλα έργα που γίνονται από την Λαχαναγορά και προς την πλευρά της Δυτικής Θεσσαλονίκης, η Ανισόπεδη Κόμβη, είναι έργα της παρούσας Δημοτικής Αρχής. Όχι, τώρα εντάξει, αυτό είναι ένα πράγμα, το είχα αναφέρει και τότε που ήταν και ο Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Έργων. Αυτό ήταν ένα έργο που τέλειωσε επί υφυπουργείας του κ. Μαγκριώτη, όταν λέμε τέλειωσε μόνο ανάδοχος, και το μόνο που βοήθησε ο Δήμος τότε Εβόσμου. Να διευκολύνεις και να βοηθήσεις να γίνουν κατανοητό. Αλλά είναι δικά της έργα. Όχι, τώρα αυτό το έργο, αυτό πρώτα απ' όλα το έργο από την πείρα, ξέρετε ότι δεν είναι έργο δημάρχου. Καλά, εγώ κάνω την ερώτηση.
Αλλά να σας πω κάτι. Ναι, γιατί εγώ άκουσα ότι είναι πιστέψτε με ότι είναι δυνατό. Αν δεν είναι, τι να σας πω τώρα, γελίο αυτό το πράγμα, είναι δυνατό τέτοιο έργο. Ο K40 είναι ο μεγαλύτερος κόμβος σε όλη την Ελλάδα. Αυτό το έργο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πραγματικά η τεχνική υπηρεσία του τότε Δήμου Ευόσμου και της τότε Σταυρουπόλεως, επειδή είναι μεγάλες τεχνικές υπηρεσίες, βοήθησαν πάρα πολύ ώστε να τελειώσουν οι φάκελοι μαζί με το Υπουργείο. Γιατί ξέρετε πόσο χρονοβόρα είναι. Έκαναν τα αυτονόητα δηλαδή. Έκαναν τα αυτονόητα. Ζήτησε τότε ο Υφυπουργός, επειδή έτυχε να είμαι στη διοίκηση του Δήμου, ζήτησε ότι παιδιά για να τελειώσει ο φάκελος γρήγορα. Τρέξτε κι εσείς. Και πραγματικά είχαμε δώσει και οι δύο Δήμοι τότε υπαλλήλους τεχνικούς, πολιτικούς μικροαρχιτέκτονες και πραγματικά βοήθησαν στο έργο. Αλλά το έργο όταν το 2009-2010 μόνο ο ανάδοχος είχε κλείσει ο φάκελος, είχε γίνει όριμη μελέτη και μόνο ο ανάδοχος να βγει που βγήκε ας πούμε το 2012. Πάντως θα αλλάξουν την καθημερινότητα και την ποιότητα ζωής των πολιτών αυτά τα έργα, έτσι. Πάρα πολύ μεγάλο. Πρέπει να τα εκμεταλλευτεί αυτά η επόμενη δημοτική αρχή. Πρέπει να τα εκμεταλλευτεί ώστε να κάνουμε και σημείο αναφοράς και το Δήμο μας. Γιατί πέστε μου, αυτό έλεγα για τους συνεργάτες μου, δεν υπάρχει ένας λόγος να επισκεφτούν κάποιοι άνθρωποι το Δήμο μας εκτός από τις δύο ωραίες πλατείες που έχουμε, στο Κορδελιό και στον Εύωσμο. Δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος να έρθει ένας συμπολίτες μας από την Πηλαία να επισκεφτεί το Δήμο μας. Γι' αυτό θα πρέπει να κάνει τη βόλτα στην πλατεία. Μπράβο, ναι. Κάνει και στη δικιά του. Και στη δικιά του και στην παραλία. Θα πρέπει να βρούμε καινοτόμες ιδέες ώστε να προσελκύσουμε τον κόσμο. Εσείς ποιες καινοτόμες ιδέες λέτε για να ο Εύωσμος και το Κορδελιό να ζωντανέψουν από κόσμο? Όπως το πρώτο καινοτόμο πρέπει να γίνει ένα ανοιχτό θέατρο πάνω από τον περιφερειακό. Γιατί το λέω αυτό, μπορεί το πρόγραμμα που ήταν το 14-20 να λέει ότι δεν έχει πολιτισμό μέσα, αλλά μέσα στις καινοτομίες και στις υποδομές μπορεί να μπει ένα ανοιχτό θέατρο που θα πρέπει να είναι από τα χώματα μέχρι τα τελευταία του υλικά να είναι ανακυκλώσιμα. Αυτό μπορεί να το περιλάβει στο πρόγραμμα αυτό. Δηλαδή να το πας σε άλλη μορφή κατασκευής και καινοτομίας, ώστε εκεί ο κόσμος να υπάρχει ένα σημείο αναφοράς που αυτά είναι 100% χρηματοδοτούμενα. Και αν μιλάτε για τον Εύωσμο που είναι πάνω από τον περιφερειακό και που έχει θέα όλη την Θεσσαλονίκη που την βλέπει, την πόλη, την έχει στα πόδια. Ώστε θα μπορεί να. Το πρώτο είναι αυτό και το δεύτερο είναι η αγορά μας. Όπως τα ξέρετε. Αλλά κάνετε και το γήπεδο όμως που είναι πάνω από τον περιφερειακό του Αγροτικού Αστέρα του Ιστορικού Συλλόγου που έχει μείνει για πια από το Αθήνα 2004. Ήδη πέρασαν 10 χρόνια. Και το κολυβητήριο. Ήδη άλλοι δήμοι εγκαινιάζουν κολυβητήρια και τα μόνα νερά που έχει αυτό το κολυβητήριο του Ευόσμου είναι της βροχής. Που στέκονται πάνω στην πλάκα, ναι. Θα πρέπει, είναι και στο πρόγραμμα μας, θα πρέπει αυτά τα δύο έργα να ξαναξεκινήσουν. Να σας πω κάτι, θέλει πάρα πολύ όμως να δούμε πώς θα το εντάξουμε στο πρόγραμμα σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που είναι δύσκολο. Για τότε σας λέω, πρέπει στον κόσμο να λέμε τις αλήθειες. Αυτή τη στιγμή η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού δεν έχει ούτε 1.000 ευρώ να δώσει. Θα πρέπει, εγώ και οι συνεργάτες μου, να πάρουμε την εντολή του κόσμου, θα πρέπει να δούμε πώς θα μπορέσουμε αυτά τα έργα να τα συνεχίσουμε. Γι' αυτό σας λέω, κύριε Σάργια, θα πρέπει να κοιτάξουμε ειλικρινά τον κόσμο και να το πούμε για πράγματα που μπορούμε και πράγματα που δεν μπορούμε. Αυτή τη στιγμή για να τελειώσω είναι ότι μεγάλα έργα τα χρειάζονται, θα πολεμήσουμε να συνεχίσουν, αλλά δεν είναι μόνο στο χέρι μας. Και δεν θέλει μεγάλα λόγια ο κόσμος. Και δεν θέλει μεγάλα λόγια, θέλει πράγματα που μπορεί να Πέστε μου τώρα έτσι έναν καλό λόγο να πάρει ο ψηφοφόρος το δικό σας ψηφοδέλτιο να το ρίξει στην κάλπη. Ένα καλό λόγο είναι ότι το πρώτο, ότι η δουλειά μας δεν έχει σχέση με το Δήμο που σας είπα, και το δεύτερο, του δίνουμε το λόγο μας ότι από 1η Σεπτεμβρίου θα το κοιτάμε πάλι στα μάτια, θα είμαστε μαζί του και το ψηφοδέλτιό μας έχει τόσα νέα παιδιά μορφωμένα που επιτέλους θα πρέπει κάποια νέα παιδιά να τα βάλουμε να γίνουν συμμέτοχοι και συνένοχοι για το αύριο τους και όχι μόνο στα λόγια τα νέα παιδιά. Θα πρέπει να τους δώσουμε ρόλους και θέσεις ώστε να μπορούν και αυτοί να συνεισφέρουν στον τόπο μας. Εύχομαι να γίνουν πραγματικότητα αυτά τα οποία θέλετε από τον κόσμο και σωστά οι ψηφοφόροι του Κορδελιού και του Ευόσμου να επιλέξουν τους ικανούς και να ευχηθώ καλή δύναμη και καλή πορεία μέχρι τις κάλπες στον αγώνα σας. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας. Να είστε καλά.